Βάγκος 50-50 εδώ. Και σήμερα θα κάνουμε ένα Try to Laugh Challenge με τον Νίκο. Έλα Νικολάκη, μίλα αγόρι μου Νίκο. Έλα, μίλα. Γεια σας παιδιά. Ας τη δώσω φαΐ μετά. Εντάξει. Θα πατήσω το πρώτο. Εντάξει. Ο σκηνούς κάσε και ξύπνα. Ακριβώς. Θα το μαζέψει όλο αυτό και θα τελειώνουμε. Θα το τραβήξει κάτω το μωρό ρε. Μάλλον. Πάει το μωράκι. Γάτα. Νιάου. Boy. Fuck my life, τι κάνει. Και εσύ. Κόψιμο το πιάσε. Έλαντε. Τα έχει πάλι μία. Πάω στην πούρη. Το σφάζουν αυτό, δεν παίζει. Κλασικό, το ίδιο γίνεται με το σκύλο μου. Δεν έχω σκύλο. Το σκύλο που δεν έχω εννοώ. Κλασικό βαρετό σκυλί. Έτσι και μου το έκανε εμένα αυτό, αν του λέγα κανένα μισό. Πρέπει να το μεγαλύτερο το σκυλί. Εντάξει, εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό. Θα τα αλλάξω, δεν γίνεται. Θα βάλω αυτό εδώ. Εντάξει. Μπράβο, ρε, γέλασες. Εντάξει. Headshot! Συν 10 πόντους. Τρελός! Πάρε φορά από τα καλύδια. $3,000 που... Αυτό ήταν ένα hat trick. Τα παπούτσια μου είχε. Headshot. Συν 20 πόντους. Βλαμμένη. Τι ηλίθεια. Θα πονέσει αυτό. Μπούια! Σπλούτς. Ποδιά, να το σημειώσουμε αυτό. Θα το κόψω. Έχει πάει 5 λεπτά. Θα το κάνω, αλλά θα το κάνω 6 λεπτά. Dead. Αυτό πρέπει να πονέσει. Α, το έχουμε δει αυτό, εντάξει. Όλος ο κόσμος το έχει δει. Λεπτά είναι. Τι μάλα... Τι...
Άνοιξε πόρτα. Πρέπει να σταματήσει το βίντεο. Αρχίζει. Αυτό γίνεται, βρε. Πόνος, πόνος, πόνος. Cat versus dog. Get the cheese! Bullies. Ο αδερφός του Βασίλη. Καλά, 5 με Αλέξανδρο. Ω! Get the fuck out of here! Get the fuck out of here! Μπαμ! Bomb, έτσι. Πέσε! Burning hell! Burn, motherfucker, baby, burn, motherfucker! Τουέρκ ο σκύλος, τουέρκ. Oh, fuck my life. Αυτό ήταν το Fuck my life. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι. Εννοείται. Ναι, σε σένα μιλάω. Ναι, γιου, σε σένα. Να κάνεις και μια εγγραφή εννοείται. Και γεια σας. Άντε bye.